Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό όπως την Βουλγαρία, τη Σερβία, την Ιταλία και την Κύπρο. Τα τραγούδια που θα ακούσουμε από την χοροδία του Αγίου Μαθαίου είναι το Παλιό Ρολόι, Γαρίφα Λόγου, το Ταγκό της Νεφέλης, Σαββατόβραδο στην Κεσαριανή, το Ρινάκι και Αγιο Μαθησά. Στο πιάνο είναι η Λίζα Γιαννακοπούλου. Τη διεύθυνση έχει ο κύριος Μιχάλης Παποδίστρης.